Θα δούμε πώς φτιάχνονται οι φόρμες στην HTML και πώς μπορείς να περάσεις δεδομένα σε μια επόμενη σελίδα, PHP. Για να το κάνουμε αυτό, θα ξεκινήσουμε το XAMPP. Μπορείς να πας εδώ, και εδώ που λέει Apache, να πατήσεις Start. Οπότε ξεκινάει τον Apache. Okay. Είναι server για τις ιστοσελίδες, όχι τις βάσεις δεδομένων. Οπότε αν πάω στο XAMPP 2020, ελπίζω αυτό να έχω ξεκινήσει. Σε ποιο φάκελο είπαμε ότι βάζουμε τις ιστοσελίδες? HTDocs, πολύ ωραία. Φτιάχνω ένα φάκελο εδώ, το καινούριο μας πρόγραμμα, μάλλον την καινούργια μας ιστοσελίδα. Test forms θα το πω. Ωραία. Και μέσα εδώ πρέπει να φτιάξω ένα αρχείο το οποίο είναι PHP ή HTML η πρώτη σελίδα. Εγώ θα το φτιάξω PHP και εδώ, για να έχουν όλα PHP. Οπότε θα το κάνω test1.php. Μάλλον δεν μου αρέσει το test1, θα το πω forma.php. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ας ανοίξουμε τώρα το αρχείο μας. Θα φτιάξουμε τη βασική δομή της PHP, της HTML μάλλον. Ωραία. Head μετά κάτσε ίσο df όλα αυτό. Ένα title Φόρμες. Ίσο, ναι, φόρμες. Οκ, και πάμε τώρα στο body. Εκεί. Και τώρα ξεκινάμε πώς μπορείς να φτιάξεις μια φόρμα. Πώς λέγεται η φόρμα στα αγγλικά? Form, ωραία. Form και κλείνει με form. Παίρνει και κάποιους παραμέτρους, αλλά θα τις βάλουμε μετά. Τώρα, μέσα στη φόρμα εγώ θέλω να φτιάξω να βάζει κάποιος το όνομά του. Έτσι, όνομα. Και τώρα θέλω να φτιάξω ένα κουτάκι που να μπορεί να συμπληρώσει ο άλλος το όνομά του. Σε αυτή την περίπτωση βάζουμε το input, type, ίσον, παίρνει μια παράμετρο που λέγεται type και λες ίσον text. Αν δεν πεις type ίσον text, πάλι text θεωρεί, είναι η default, είναι η προεπιλεγμένη. Ωραία. Άρα άμα ήταν Dropbox θα ήταν type ίσον choice. Όχι, είναι αλλιώς. Είναι με select γίνεται αυτό, δεν είναι με input. Ωραία, ίσον text. Και θα του δώσω και ένα όνομα, name, χρειάζεται και ένα όνομα, θα δείτε μετά γιατί. Όνομα με γκρίκλις. Ωραία. Ας βάλουμε ένα br, να πάει από κάτω. Και θα κάνω copy-paste αυτό. Θα αλλάξω τον τίτλο σε επώνυμο. Και εδώ που λέει name θα γράψω επώνυμο με γκρίκλις. Εντάξει. Να δούμε τι φτιάξαμε. Πώς θα δούμε τον τοπικό σερβερ, θυμάστε? Localhost, σωστά, ή 127.0.0.1. Ωραία. Πώς είχαμε πει το φάκελο, ρε παιδιά, θυμάστε? Ο φάκελος ήταν test forms. Άρα 127.000. Δεν είναι το IP, ποιο είναι? Είναι το localhost. Δηλαδή, ό,τι είμαι εγώ, ό,τι IP έχει το μηχάνημά μου. Δεν ξέρω τι IP έχει, ό,τι IP έχει. Είναι αυτό το πράγμα. Κύριε, ήρθαν εκεί κάτω παπάδες. Άνοιξε ο φάκελος και βλέπουμε μέσα ότι υπάρχει ένα αρχείο. Εάν θέλουμε, χωρίς να βάλουμε, πρόσεξε, χωρίς να βάλουμε το όνομα του αρχείου, δηλαδή να μην βάζουμε και το forma PHP εδώ πέρα, αλλά με το που γράφουμε το όνομα του site να μπαίνει,
αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μετονομάσουμε το αρχείο μας σε index.php. Οπότε, αν εσύ δεν αναφέρεις το όνομα του αρχείου εδώ και βάλεις μόνο το μονοπάτι μέχρι εκεί και υπάρχει αρχείο index.php, τότε ανοίγει αυτό. Όνομα επώνυμο. Βλέπετε και μπορείς να γράψεις μέσα κείμενο. Ναι, γράψε, Παναγιώτης Κολοτούτη. Ωραία. Πώς το κάναμε αυτό λοιπόν. Μισό να το ξανανοίξω. Να το, λοιπόν, όνομα, άνω κάτω τελεία, το tag input, το οποίο του έχω δώσει δύο παραμέτρους. Type ίσον text και name ίσον όνομα. Και το δεύτερο επώνυμο, type ίσον text, name ίσον επώνυμο. Πάμε να βάλουμε και ένα τρίτο, κωδικός, άνω κάτω τελεία, πάλι input, type ίσον, πώς είναι ο κωδικός στα... Όχι, password. Password. Κύριε, στις ιστοσελίδες, όταν βγαίνει το password και είναι με γλίτσες, δεν βάζουμε ένα κρυφό κείμενο. Αυτό θα βγει τώρα. Name ίσον, ας το πω κωδικός. Όπως θες, δηλαδή δεν είναι ανάγκη να είναι το ίδιο με αυτό. Μπορεί να είναι ό,τι θες, α, β, γ, δεν έχει σημασία. Ωραία. Κάνω ένα refresh. Κοιτάξτε ποια είναι η διαφορά. Όταν γράφω εδώ, έχει τελίτσες. Γιατί Είναι ο κωδικός για το να μην κατάλαβε φαίνεται. γιατί type δεν έβαλα text, αλλά έβαλα password. Υπάρχουν διάφορα types. Τώρα μαθαίνουμε τα βασικά. Θα δούμε κι άλλο ένα type. Ημερομηνία βάλε. Υπάρχει. Date θα είναι φαντάζομαι. Το πιάσες. Μπράβο. Ημερομηνία. Input. Type ίσον. Date. Να σου πω, άμα θες να βάλεις πλήρη ημερομηνία και ώρα, θα βάλεις now. Να έχει και ώρα. Όλο. Να το ψάξω και εδώ γιατί δεν το θυμάμαι. Now, για δοκιμάσαι το. Δεν νομίζω ότι είναι now. Δεν νομίζεις. Όχι, Ωραία. Είναι Αυτό θα daytime, μήπως είναι. Αν υποστηρίζεται, δεν είμαι σίγουρος. Και να σε ρωτήσω και κάτι, αν ήθελες αυτό να μην φαίνεται. Ποιο? Αυτό. Δεν φαίνεται. Όχι, εννοώ να μην φαίνεται στη φόρμα σου. Αν να μην φαίνεται πώς λέγεται το πεδίο. Ναι, να είναι default η ημερομηνία και η ώρα Δεν κατάλληλα. γίνεται. Στην HTML έρχονται τα δεδομένα στο browser. Το να μην φαίνεται όμως πώς το έχεις εσύ στη βάση δεδομένων, μπορείς να το κάνεις έχοντας άλλο όνομα στη βάση δεδομένων και άλλο name εδώ. Μπορώ εδώ να λέω ημερομηνία και στη βάση δεδομένων να λέω. Ημερομηνία εδώ. Ναι, ή date of entry. Οπότε στον πίνακα θα βάζεις τον πίνακα default τιμή. Μπράβο. Θες να έχει μια τιμή μέσα ήδη, αυτό λες. Ναι. Είναι άλλο. Δεν κατάλαβα. Ναι, αυτό λέγεται value. Value ίσον. Δεν ξέρω σε τι μορφή θα το έχει εδώ. 25, 12, ας πούμε, έτσι. Πάμε να το δούμε. Ναι, πανεύκολο. Βλέπετε ότι αν μάθουμε και κάποια ακόμα κόλπα, είναι πολύ γρήγορο να φτιάξεις φόρμες στην HTML. Είναι πάρα πολύ. Είναι ο πιο γρήγορος τρόπος ουσιαστικά. Αρκεί να ξέρεις 5 πραγματάκια. Η HTML είναι αυτό που φαίνεται και η PHP είναι αυτή που θα μαζέψει τα δεδομένα. Θα δεις τι είναι. Λοιπόν, βάζω άλλο ένα BR και τώρα θα βάλουμε και το κουμπάκι που πατάς για να πάει κάπου. Κύριε, δεν είναι κι άλλο ένα τύπο αρχείο που είναι και στο σελίδες, κάπως λέγεται, δεν θυμάμαι. Είναι το PHP, το HTML και άλλο ένα. CSS. Μπράβο, αυτό. Υπάρχουν κι άλλα. JavaScript, JSP, ASP. Λοιπόν, αυτό πρέπει να έχει type ίσον submit. Μπορεί να του δώσει και αυτόν ένα name, αν θες. Και μπορείς να του δώσεις και ένα value. Θα δούμε στην αρχή πώς είναι χωρίς το value. Το value είναι αυτή η τιμή που παίρνει εδώ μέσα. Στην ημερομηνία δεν μας δούλεψε, γιατί κάπως αλλιώς πρέπει να το βάλουμε. Αλλά εδώ ανέβαζε ένα value, το
τότε, ας πούμε Πάνος, τότε έρχεται με default το Πάνος. Ναι, εδώ στην ημερομηνία νομίζω ότι πρέπει να βάλει τέτοιο μπροστά και πίσω από την ημερομηνία. Πρέπει να επιλέξει το format, φαντάζομαι. Θα το δούμε σε λίγο, θα το ψάξουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, βγάζει τη λέξη υποβολή. Αυτό καταλαβαίνει ότι είναι ελληνικό στο browser, γι' αυτό βάζει υποβολή. Άμα είμαστε στα αγγλικά θα έλεγε submit. Εάν θέλεις να το αλλάξεις, ας πούμε να βάλεις... Είναι submit δεν σημαίνει παραδόση. Και αυτό, έχει πολλές τέτοιες. Μπορείς να του βάλεις value, δηλαδή αυτό που δίνεις τη τιμή στα άλλα, και να βάλεις ό,τι θες εσύ. Ας το πούμε κριτικά, μου όλα ρε. Γιατί δεν δουλεύει. Value ίσον όλα ρε. Θα το ψάξω, παιδιά, κανονικά πρέπει να παίζει αυτό. Θα το ψάξω και θα το δούμε. Ας το αφήσουμε έτσι προς το παρόν. Οπότε έχουμε αυτό το πράγμα. Όταν πατάς υποβολή όμως, δεν πάει κάπου αλλού, δεν πάει σε μια άλλη σελίδα, παραμένει στην ίδια. Πρέπει λοιπόν να του πούμε σε ποια σελίδα θα πάει. Πολύ copy-paste έχει πέσει όμως. Πρέπει λοιπόν να του πω όταν πατήσω εγώ το κουμπί, σε ποια σελίδα θα πάει για να πάρει αυτά τα δεδομένα. Αυτό το βάζεις σαν παράμετρο στο for. Άρα εδώ μέσα, λες action, ίσον, και το όνομα του αρχείου PHP που θα λάβει τα δεδομένα. Ας πούμε ότι το αρχείο το λέμε υπολόγισε. .php. Αν έλεγα index.php θα ήταν ο εαυτός του. Ο εαυτός του. Δηλαδή θα καλούσε τον εαυτό του. Γίνεται και αυτό άμα θες. Να κάνω ένα refresh. Όνομα, Πάνος. Κωδικός, μπλα, ημερομηνία, αυτή, υποβολή. Not found. Κοιτάξτε όμως τι έκανε εδώ. Πήγε και κάλεσε το 127.001 που είναι ο σερβερ μας, το φάκελο test forums που είχαμε πει και εκεί και προηγουμένως το ίδιο, και κάλεσε το αρχείο υπολόγισε.php. Προσέξτε όμως κάτι. Κάλεσε το υπολόγισε.php, έβαλε ένα ερωτηματικό και μετά το ερωτηματικό έβαλε όλα τα name που είχαμε βάλει εδώ, βλέπετε, όνομα, ίσον, αυτό που έγραψα εγώ. Και επώνυμο, ίσον, αυτό που έγραψα εγώ. Και κωδικός, ίσον, αυτό που έγραψα εγώ για κωδικό. Και ημερομηνία, ίσον, αυτό που έβαλα εγώ για ημερομηνία. Και κουμπάκι, ίσον υποβολή. Το κείμενο που έχει μέσα. Το πιάνετε πώς δουλεύει το σύστημα. Είναι ο ένας τρόπος αυτό. Υπάρχουν δύο τρόποι. Πρώτα θα μάθουμε τον ένα, που είναι αυτός. Άρα πρέπει τώρα να φτιάξουμε το αρχείο υπολόγισε.php και να δούμε πώς τραβάμε εμείς αυτά τα δεδομένα, τα οποία μπορούμε να τα γράψουμε σε μία βάση, να πάρουμε στοιχεία από μία βάση, ανάλογα ποιος είναι, να εμφανίσουμε κάτι διαφορετικό. Σωστά. Ωραία. Για αρχή αυτό που θα κάνουμε είναι, θα σας γράψω αυτό το πράγμα στον πίνακα και θα σας δώσω μια παρόμοια άσκηση να φτιάξετε κι εσείς μια φόρμα, αλλά θα έχει διαφορετικά πεδία. Αυτά είναι τα βασικά πεδία. Τα βασικά πεδία λοιπόν είναι το input type text, που βάζει κείμενο, το type password που είναι το ίδιο πράγμα και το submit. Στη συνέχεια θα μάθουμε και άλλα πεδία.